Σήμερα θα δούμε τον τύπο της πυκνότητας ρ ίσον m διά v, δηλαδή ξέρουμε ότι η πυκνότητα είναι ίση με τη μάζα ενός σώματος δια τον όγκο που έχει αυτό το σώμα και θα δούμε πώς μπορούμε να αναλύσουμε αυτόν τον τύπο ως προς τη μάζα και ως προς τον όγκο. Γιατί κάποιες φορές μπορεί να μας δίνουν την πυκνότητα και τη μάζα και να ζητάμε τον όγκο και κάποιες άλλες φορές να μας δίνουν την πυκνότητα και τον όγκο και να μας ζητάνε τη μάζα. Εάν έχουμε αυτή τη μορφή εδώ, τη ρ ίσον μάζα δια όγκο, μπορούμε γνωρίζοντας τη μάζα και τον όγκο ενός σώματος να βρούμε την πυκνότητα. Αυτό το έχουμε δει στην πρώτη γυμνασίου. Άρα λοιπόν ξεκινάμε με την πρώτη περίπτωση. Αν γνωρίζω τη πυκνότητα και τον όγκο, δηλαδή ξέρω το ρ και το β, πώς μπορώ να βρω τη μάζα. Ψάχνω λοιπόν εδώ πόσο είναι η μάζα. Τι θα κάνουμε, θα πάρουμε αυτόν εδώ τον τύπο λοιπόν και ξέρουμε ότι είναι σαν να έχουμε δύο κλάσματα, ισότητα δύο κλασμάτων. Ξέρουμε λοιπόν από τα μαθηματικά ότι μπορούμε να δουλέψουμε αυτόν τον τύπο χιαστή. Οπότε μπορούμε να πούμε ότι ρ επί β ίσον m επί 1. Είναι αυτή η ισότητα που γνωρίζουμε. Άρα m ίσον, το γράψουμε έτσι πιο ωραία, ρ επί β όγκος πυκνότητα. Άρα λοιπόν βρίσκουμε εδώ με αυτόν εδώ τον τύπο, ο οποίος είναι ο ίδιος με τον πάνω, πώς μπορώ από την πυκνότητα και τον όγκο να βρω τη μάζα. Παραδείγματος χάρη, η πυκνότητα είναι 1 κιλό ανά κυβικό μέτρο, ο όγκος είναι 3 κυβικά μέτρα, μπορώ να πω 1 επί 3 θα βρω 3 κιλογράμμ. Τώρα, υπάρχει και άλλη μία περίπτωση, όμως, να γνωρίζω τώρα, ας δούμε πώς θα το κάνουμε. Τώρα τον τύπο μας, πώς θα τον αλλάξουμε. Αν γνωρίζω τώρα τη μάζα και την πυκνότητα, τώρα ψάχνω τον όγκο. Για να δούμε. Μπορούμε να συνεχίσουμε αυτήν εδώ την εξίσωσή μας, το m ίσον ρ επί v, και επειδή ο όγκος τώρα είναι το άγνωστο, είναι σαν να έχω μία εξίσωση πρώτου βαθμού και έχω τη μάζα, παραδείγματος χάρη 5 κιλά, για να δούμε εδώ ένα μικρό παράδειγμα, 5 κιλογράμμ, ίσον, πυκνότητα ας πούμε ότι είναι 1 κιλό ανά κυβικό μέτρο, ψάχνω τον όγκο, ο όγκος είναι το άγνωστό μου. Τι θα κάνω, θα πρέπει να διαιρέσω, όπως λέμε, με αυτόν εδώ τον αριθμό, όπως λέμε εδώ, επειδή πολλαπλασιάζεται ο όγκος με αυτό εδώ το νούμερο, μπορώ να διαιρέσω τελικά και τα δύο μέλη με αυτό το νούμερο, που είναι ο συντελεστής του αγνώστου, και να βρω τον όγκο. Άρα λοιπόν από εδώ μπορώ πολύ εύκολα να δω ότι αν βάλουμε αυτό τον τύπο m ίσον ρ επί v, το ξαναγράφω, αφού το v είναι ο άγνωστος, το m και το ρ το γνωρίζω, μπορώ όπως βλέπετε να διαιρέσω και τα δύο μέλη με το ρ, από εδώ δεν θα φύγει και καταλήγουμε στο ότι v ίσον, το γράφω από αριστερά, πρώτα το άγνωστο, m δια ρ. Άρα λοιπόν μπορώ με αυτούς τους τρόπους, τον πρώτο και το δεύτερο, να έχω ότι μου ζητάει στα δεξιά, όπως βλέπετε, έχω τα γνωστά, δηλαδή στην πρώτη περίπτωση είχα την πυκνότητα και τον όγκο και λύνω προς τη μάζα, και εδώ βλέπουμε στο δεύτερο τετραγωνάκι μας τη μάζα και την πυκνότητα τη γνωρίζουμε, μπορώ λοιπόν να τα διαιρέσω και να βρω